Νομίζω ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για λάδια. Champion. Τα λάδια των πρωταθλητών. Τα Champion είναι λάδια που κρατά η ιστορία τους από το 1955. Κατασκευάζονται στο Βέλγιο και αυτό σημαίνει ότι είναι ευρωπαϊκά, τόσο στην έρευνα και την εξέλιξη, όσο και στη συσκευασία. Η Champion είναι μια εταιρεία που ενδιαφέρεται για τις μοτοσυκλέτες. Και ο σημαντικότερος τρόπος που μπορείς να δείξεις το ενδιαφέρον σου και να εξελιχθείς είναι οι αγώνες. Γι' αυτό και η Champion συμμετέχει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα Enduro GP, αλλά υποστηρίζει και την αγωνιστική ομάδα της BMW στους αγώνες αντοχής. Τα λάδια που βγάζει και οι φόρμουλες είναι υπερ-ικανές να υπερκαλύψουν τα λάδια για καθημερινές μοτοσυκλέτες. Στην Champion θα βρείτε μια τεράστια γκάμα από όλα τα λιπαντικά, με όλα τα εξώδες και για όλες τις μοτοσυκλέτες. Αν υπάρχουν στην Ελλάδα, φυσικά και υπάρχουν. Ότο Στάτους Τσακαλάκης. Επισκεφτείτε το site και ενημερωθείτε που είναι ο κοντινότερος dealer για να προμηθευτείτε τα λάδια που θα χαρίσουν αξιοπιστία, μακροζωία και απόλυτα σωστή λειτουργία στον κινητήρα σας.